δίαιτες. Η λέξη δίαιτα βγαίνει βέβαια από την ελληνική λέξη τι βίο διάγω, που σημαίνει τι τρόπο ζωής έχω. Και η φυσική δίαιτα για τον άνθρωπο είναι η σωστή κίνηση, η σωστή διατροφή και η σωστή ανάπτυξη. Σωστή ποιοτικά, όχι ποσοτικά. Και στο θέμα της διατροφής πρέπει να βγούμε από το θέμα της ποσότητας. Βέβαια, καλό είναι να τρώμε λιγότερο, γιατί τρώμε πολύ, γιατί το χρησιμοποιούμε σαν πηγή ικανοποίησης και διαφόρων άλλων πραγμάτων. Είμαστε σε μια κοινωνία η οποία είναι ποσοτική, επομένως σκεφτόμαστε ποσοτικά τρώμε πολύ. Είναι καλό να τρώμε λιγότερο, αλλά να τρώμε ποιοτικά. Επομένως, η σωστή δίαιτα, αυτά που πρέπει να φάμε, στις σωστές ποσότητες, η σωστή κίνηση και η σωστή ανάπαυση. Αυτή είναι η δίαιτα. Αυτό που λέμε δίαιτες, τα χιλιάδες βιβλία που υπάρχουν, είναι ένας τρόπος σκέψης και λύσης που έρχεται και δένει κατευθείαν με την νοοτροπία μας της εύκολης λύσης. Δηλαδή, βγάζοντας το τελείως από τον τρόπο ζωής μας, έρχεται κάποιος ο οποίος από θέση ισχύους και γνώση μας λέει ότι αν θα κάνεις αυτό το συνδυασμό, θα έχεις τα αποτελέσματα αυτά. Δεν λέει ότι πρέπει να αλλάξεις τον τρόπο, τη σχέση που έχεις με το φαγητό, τη διατροφή σου, την κίνησή σου ολόκληρη, αν θες να δεις διαφορετικά αποτελέσματα. Και το χειρότερο είναι ότι οι δίαιτες, οι πιο πολλές δίαιτες, έχουν πάντα από πίσω με μια-δύο λέξεις, έλεγχος, περιορισμός, στέρησης, τα οποία υποσυνείδητα ή συνειδητά, ή διαβάζοντας, ας πούμε, τι λέει, μας ενοχλούν. Επομένως υπάρχει πάντοτε ένα αντικρουόμενο, ένας μικρός πόλεμος μέσα. Ακολουθώ τη δίαιτα αυτά, που τι βλέπεις, βλέπω αυτά παράλληλα, σκέφτομαι. Ναι, αυτό, αλλά μου είπε ότι μπορώ να είμαι καλό κορίτσι, καλό αγόρι, θα μπορώ να φάω αυτή. Επομένως, δηλαδή είναι ένας τρόπος αφύσικος. Έτσι, ιδιαίτερα όταν πρέπει να μετράς και να τόνεις και τόσα γραμμά. Αυτά τα πράγματα δεν μπορούν να είναι φυσικά, φυσιολογικά. Έτσι. Απλώς υιοθετεί κανείς, απλοποιεί τα πράγματα, υιοθετεί μια πιο υγιεινή διατροφή, για να πούμε δύο κουβέντες σε λίγο. Προσθέτει την υγιεινή διατροφή, τη λιγότερη διατροφή, με κίνηση, με ικανοποίηση των αναγκών του γύρω-γύρω έκφρασης κοινωνικής, μέσα στο σύνολο, μέσα στην κίνηση, μέσα στη ζωή του, εμπλουτίζει όλη τη ζωή του, φροντίζει να θρέφει τον εαυτό του σε όλες τις ανάγκες και επομένως μπορεί να ελέγξει τη διατροφή του. Διότι πλέον δεν είναι υποκατάστατο, δεν είναι αμοιβή, δεν είναι κάτι που έκανες αυτό, το ένα το άλλο. Ναι, αυτό, αλλά μπορεί να φάω και λίγο από αυτό και αυτό. Και λέω, αυτές είναι αξιολογήσεις δικές μας. Το θέμα της δίαιτας.